κλαρί. Όχι τις ελεύθερες ώρες σου τώρα. Άρπα! Άρπα! Κατάλαβες? Μην πλάτης. Τώρα και εγώ μας έτσι πάμε κάνει τη λέξη. Ότι εγώ πρέπει να είμαι στο γραφείο στις 4. Δηλαδή από ό,τι καταλαβαίνω, προλαβαίνουμε, δεν προλαβαίνουμε. Θέλω να πω, άμα να κάνουμε κάτι, να το κάνουμε. Θέλω να πω... Γίνεται τζούλια χωρίς σαμπάνια. Εδώ είναι η σαμπάνια. Ωραία. Εγώ πάντως νόμιζα ότι δεν πίνεις αλκοόλ. Δεν πίνω. Μαζί. Αλλά τώρα θέλω να πιω λίγο για να χωνέψω. Δεν θέλω φούσκωμα. Από τα είχανε. Τι έφαγες? Κοτόπουλο με πατάτες στο φούρνο. Εσύ? Κοτόπουλο με πατάτες στο σπίτι. Δεν μ' αρέσει να τρώω στο φούρνο. Σκάω εκεί μέσα. Πολλές πόρτες πάνω. Άρα, λίγα πράγματα. Κοίτα τι πήρανε. Πρέπει να είναι σαν πρέπει να είναι πάνω. Έχει υπάρξει ένα ματιάκι και εκεί βοηθώ. Σάντουιτς. Κοίτα μου πήρε σάντουιτς. Δεν είμαι ρομαντικός εγώ. Ξέρετε τίποτα που κάναμε την προηγούμενη εβδομάδα με την Βάρκα. Το νερό που τραλάμε στο νερό. Μόνοι μας, μακριά από όλους. Πολύ μακριά. Ειδικά όταν έχασες τα κουμπιά. Μα είχε πλάκα, εξελίχθηκε καλά τελικά.